Πρώτα-πρώτα, να καλωσορίσω τον καθηγητή και φίλο Μπιόρν που ανταποκρίθηκε στο κάλεσμά μας και είναι εδώ σήμερα, ερχόμενος από τη μακρινή Φιλανδία, για να μας παρουσιάσει τα αποτελέσματα των ανασκαφών στο χωριό μας. Τον ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου. Ο σύλλογος μας ιδρύθηκε το 1929 και ένας από τους στόχους του ήταν η δημιουργία του υπάρχοντος αγροκτήματος. Το αγρόκτημα δημιουργήθηκε το 1930 από τον ευπατρίδη συγχωριανό μας Ευάγγελο Μπουκίδη και έχει έκταση 400 στρέμματα. Για να γίνει το ενιαίο αγρόκτημα του Συλλόγου, μερικές από τις υπάρχουσες ιδιοκτησίες αγοράστηκαν από τον ίδιο για λογαριασμό του Συλλόγου και άλλες δωρήθηκαν στο Σύλλογο από τους ιδιοκτήτες Αραχαμητέους και Ασεάτες. Φυτεύτηκαν μιλιές, κερασιές, καστανιές, καρυδιές, πεύκα, κουναριές με δικές του δαπάνες. Έτσι δημιουργήθηκε ένα πρωτότυπο αγρόκτημα που καλλιεργώντας το πρόσφερε εργασία στους κατοίκους του χωριού μας. Η πορεία του αγροκτήματός μας δείχνει ότι κάτι το κοινό, αν το επιθυμούμε όλοι, μπορεί να μεγαλουργήσει και να είναι πάντα επίκαιρο και να διατηρηθεί όσο υπάρχουν άνθρωποι. Η Αρκαδία είναι ένας τόπος ο οποίος κατοικείται από πολύ παλιά. Πέραν ότι κατοικείται από πολύ παλιά, όπως είπαμε, είναι όμορφος τόπος. Τόσο όμορφος που οι αρχαίοι προγονείς μας είχαν ταυτίσει ότι αυτός ο τόπος είναι ο τόπος που γεννήθηκαν οι θεοί τους. Έτσι θέλανε. Θέλανε οι θεοί τους να έχουν γεννηθεί σε αυτόν τον ιδιαλιακό, τον μυθικό, τον όμορφο τόπο. Γι' αυτό και η Αρκαδία έχει πάρει το όνομά της από το Arcus Deum, το λατινικό, που σημαίνει μήτρα θεών. Οι πιο πολλοί θεοί έχουν γεννηθεί εδώ στην Αρκαδία. Επίσης, η Αρκαδία έχει θαυμαστεί, έχει ανέβει από πάρα πολλούς λόγιους κατά καιρούς. Ο Βιργίλιος, ο Λατίνος ποιητής, είχε πει ότι η Αρκαδία κατοικείται από ανθρώπους θαραλέους, φιλοπάτριδες, ευσεβείς, εξού κοιναοί, οι οποίοι απολαμβάνουν τον έρωτα και τη μουσική. Και χρόνια πολλά για την ημέρα σήμερα του έρωτα στα αρκαδικά βουνά. Γι' αυτό λοιπόν η Αρκαδία είναι κατάμαστη από μνημεία. Διότι κατοικείται πάρα πολλά χρόνια, γιατί είναι ωραίο μέρος και γιατί έχει ευσεβείς ανθρώπους. Έτσι λοιπόν, ή από την Παυσανία, ή τυχαία, ή από άλλες μαρτυρίες, έχουν βρεθεί πάρα πολλοί ναοί. Ένας εξ αυτών είναι και ο σημερινός. Είναι ο ναός της Αρτέμιδος, που έχουμε την τύχη να είναι στο Δήμο Βαλτετσίνου, στην ιδιαίτερη μας πατρίδα, στα δικά μας χωριά. Και για μας η Αγία Σωτήρα, όπως τη λέμε, η μεταμόρφωση Σωτήρος, είναι πραγματικά το σημείο κατά τεθέν όλων των χωριών του Δήμου Βαλτετσίου. Θέλω καταρχήν πραγματικά να συγχαρώ σε δύο επίπεδα. Από τη μια τους φίλους Φιλανδούς, φιλέλληνες προφανώς, που τιμούν και αγαπούν την ιστορία της Ελλάδας και προσπαθούν να την αναδείξουν μέσα από τις δικές τους αρχαιολογικές έρευνες, και ταυτόχρονα τους ντόπιους, το Σύλλογο Αραχαμητών, που, αγαπητέ Πρόεδρε, εγώ δεν ήξερα και την ιστορία του. Πραγματικά μια ιστορία που δείχνει πως η ενότητα μιας τοπικής κοινωνίας μπορεί να παράγει έργο και να μπορεί να αποδώσει αυτό το αποτέλεσμα. Που θέλετε να συνεχίσετε άξια αυτή την προϊστορία, αξιοποιώντας αυτές τις αρχαιολογικές έρευνες που με ιδιαίτερο ενδιαφέρον περιμένουμε να παρακολουθήσουμε σήμερα. Που μας έδωσε ο Σύλλογος των Αραχαμητών, ο οποίος διοργανώνει αυτή την πολύ ωραία εκδήλωση για τα αποτελέσματα των ανασκαφών σε μια περιοχή της Αρκαδίας. Θα μου επιτρέψετε, κάτω από την επίδραση των τελευταίων εξελίξεων στη χώρα και μέσα στο πνεύμα των ημερών, να ξεκινήσω τη σύντομη εισήγησή μου με μία από τις βασικές προτεραιότητες της νέας κυβέρνησης, διαστόματος του αρμόδιου αναπληρωτή Υπουργού Πολιτισμού, κ. Νίκου Ξηδάκη, ο οποίος μεταξύ άλλων εξήγηλε στις προγραμματικές δηλώσεις πριν από λίγες μέρες στη Βουλή την άμεση αξιοποίηση κάθε δυνατότητας που παρέχει το ΕΣΠΑ για στήριξη υφιστάμενων δομών, περάτωση εργασιών που τρέχουν ήδη και στρατηγικές επιλογές για τη νέα εποχή. Από το 2010 λοιπόν, όταν ξεκίνησε ουσιαστικά η υλοποίηση του προγράμματος ΕΣΠΑ και ως την ολοκλήρωσή του τη χρονιά αυτή, θα έχουν δαπανηθεί για έργα πολιτισμού στην Αρκαδία
πάνω από 6 εκατομμύρια ευρώ. Ένα ποσό που διαχειρίζεται κατά κύριο λόγο η Εφορία Αρχαιοτήτων Αρκαδίας σε συνεργασία με την Περιφέρεια Πελοποννήσου, τις κεντρικές υπηρεσίες του Υπουργείου Πολιτισμού, αλλά και σε συνέργεια με άλλα Υπουργεία, όπως το Υπουργείο Υποδομών, Μεταφορών και Δικτύων. Μέσα από τις δράσεις αυτές αναδεικνύεται η ιδιαίτερη πολιτιστική φυσιογνωμία της Αρκαδίας διαμέσου των αιώνων. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Πριν αρχίσω την ομιλία μου, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον καλό φίλο μου, Νίκο Κοτσίρο, για την πρόσκληση να παρουσιάσω σήμερα τα αποτελέσματα των ανασκαφών στην Αγία Παρασκευή Αγαμητών. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω το Υπουργείο Πολιτισμού, την Εφορία Αρχαιοτήτων Αρκαδίας και το Φιλανδικό Ινστιτούτο Αθηνών για τη βοήθεια και στήριξη για την δουλειά μας. Τέλος, να ευχαριστήσω εσάς, τους Αρκάδες φίλους μου, που όλοι είσαστε εδώ σήμερα. Κυρίες και κύριοι, από το 2006 το Φιλανδικό Ινστιτούτο Αθηνών πραγματοποιεί υπό την διεύθυνση μου επιτόπιες αρχαιολογικές έρευνες στην θέση Αγία Παρασκευή Αγαμητών, που βρίσκεται μεταξύ Τρίπολης και Μεγαλόπολης. Ήδη τη δεκαετία του 1930 στην θέση βρέθηκαν κάποιοι αρχιτεκτονικοί λίθοι, εδώ αριστερά πάνω, στο ψηλότερο σημείο του περάσματος που οδηγεί από την κοιλάδα της Ασσέας, με την Ακρόπολη της Ασσέας, στη μικρή κοιλάδα των Αγαμητών. Στην πρώτη φάση του προγράμματος, σκοπός μας ήταν η αποκάλυψη και χρονολόγηση του κτηρίου από το οποίο προέρχονταν αυτή η αρχιτεκτονική λίθη. Σύμφωνα με την επιφανειακή μαγνητομετρική έρευνα και τις δοκιμαστικές τομές που πραγματοποιήθηκαν από το 2006 μέχρι το 2008, αποδείχτηκε η ύπαρξη τουλάχιστον 3 κτηρίων στην θέση. 2 από αυτά φαίνονταν να είναι ορθογώνια. Το κτίριο 1, με συνολικές διαστάσεις περίπου 45 επί 11 μέτρα, χρονολογείται ξεκάθαρα στην ελληνιστική περίοδο και καταστράφηκε περίπου το 30 π.Χ., που περιλάμβανε συστηματικές ανασκαφικές εργασίες στο κτίριο 1 και στον περιβάλλοντα χώρο. Σήμερα, μετά το πέρας αυτών των 5 χρόνων, γνωρίζουμε ότι το κτίριο 1 και το κτίριο 2 στην πραγματικότητα προέρχονταν από το ένα και το ίδιο πρώιμο κτίριο